Από τους πρώτους μήνες του 1939, τα σύννεφα του πολέμου αρχίζουν να εμφανίζονται στον ευρωπαϊκό ουρανό. Το πρώτο δεκαήμερο του Απριλίου, η Ιταλία, με τη σύμφωνη γνώμη της Γερμανίας, καταλαμβάνει με σαθρές αιτιολογίες την Αλβανία, για να αποκαλύψει έτσι τα επεκτατικά της σχέδια στο χώρο της Χερσονήσου του Έμου και στη Μεσόγειο. Η κατάληψη της Αλβανίας και η προώθηση ισχυρών Ιταλικών δυνάμεων προς την ελληνοαλβανική μεθόριο ήταν φυσικό να ανησυχήσουν την ελληνική κυβέρνηση, η οποία σπέβδει να ενισχύσει με μικρές μονάδες τους τομείς ευθύνης της 8ης Μεραρχίας Ηπείρου και της 9ης Μεραρχίας Δυτικής Μακεδονίας. Βέβαια, από το 1936 έχει γίνει μια μεγάλη προσπάθεια ενίσχυσης των ενόπλων δυνάμεων σε ελαφρύ και βαρύ οπλισμό. Ο Μουσολίνι, με προσωπικές επιστολές προς τον Ιωάννη Μεταξά, προσπαθούσε να τον πείσει για τις φιλικές σχέσεις των δύο λαών και ότι η Ιταλία θα σεβόταν την ανεξαρτησία και την εδαφική ακεραιότητα της Ελλάδας. Στην Αλβανία, οι Ιταλοί σκηνοθέτησαν και κινηματογράφησαν μια μεγαλοπρεπή είσοδό τους στην Ελλάδα και μάλιστα στην Αθήνα, με σκοπό να την παρουσιάσουν στη χώρα τους όταν θα πλησίαζε η ώρα της επίθεσής τους και της κατά αυτούς σίγουρης νίκης τους. Η απόφαση του Μουσολίνι να επιτεθεί εναντίον της Ελλάδας ελήφθη στις 15 Οκτωβρίου σε συμβούλιο με τους επιτελείς του και κυρίως με τον Υπουργό Εξωτερικών και σύζυγο της κόρης του Γκαλεάτσο Τσέανο, ο οποίος είχε μεγάλη ανυπομονησία για την έναρξη των εχθροπραξιών εναντίον της Ελλάδας επειδή θεωρούσε ότι αυτός ήταν ο δικός του πόλεμος. Το οριστικό επιχειρησιακό σχέδιο με την ονομασία Emergenza G προέβλεπε κατάληψη όλης της Ελλάδας σε δύο φάσεις. Στις 3 το πρωί της 28ης Οκτωβρίου, ο Ιταλός πρεσβευτής Γκράτσι αφύπνισε τον Ιωάννη Μεταξά και του έδωσε τελεσίγραφο με το οποίο ο Μουσολίνι ζητούσε ελεύθερη διέλευση για το στρατό του μέσα από την Ελλάδα. Κάθε αντίσταση των Ελλήνων δήλωνε θα συντριβεί με τα όπλα. Η συζήτηση με τον πρεσβευτή έγινε στα γαλλικά και η απάντηση του Μεταξά ήταν ερωτηματικά αρνητική, alors c'est la guerre, ώστε είμαστε σε πόλεμο. Η περήφανη απάντηση του τότε Πρωθυπουργού εξέφραζε τη συλλογική και μοναδική θέληση ενός λαού που ποθούσε την ελευθερία και την ανεξαρτησία του. Μια θέληση συνεχής ιστορικά που τότε συμβολοποιήθηκε με το όχι. Με αυτό το όχι που έγινε σύμβολο της ελληνικής λεβεδιάς, η Ελλάδα βρέθηκε στη δίνη του πολέμου. Εδώ ραδιοφωνικός σταθμός Αθηνών. Έκτακτον ανακοινωθέν. Η Ελλάς από τις 6 πρωινής της σήμερον ευρίσκεται εις εμπόλεμον κατάστασιν προς την Ιταλία. Μεταδίδομεν το πρώτον ανακοινωθέν του ελληνικού γενικού στρατηγίου. Οι Ιταλικές στρατιωτικές δυνάμεις προσβάλλουν από τις 5 και 30 πρωινής σήμερον τα ημέτερα τμήματα προκαλύψεως της ελληνοαλβανικής μεθορίου. Οι μέτερε δυνάμεις αμήνονται του πατρίου εδάφους. Ήταν το πρώτο πολεμικό ανακοινωθέν μετά την εισβολή των Ιταλικών στρατευμάτων μισή ώρα πριν την εκπνοή του Ιταλικού τελεσυγράφου. Η ημέρα στην Αθήνα άρχισε με σιρήνες, σαλπίσματα, οδονοκρουσίες και δοξολογίες στους ναούς, με διαδηλώσεις υπέρ του πολέμου, πράγμα πρωτοφανές και ανεξήγητο στην υπόλοιπη Ευρώπη, στην οποία επικρατούσε γενικός πανικός, φόβος και απελπισία κάτω από την πότα του φασισμού, ειδικά μετά την πτώση της Γαλλίας. Με μια τεράστια διαδήλωση μπροστά στην Αγγλική πρεσβεία, ο λαός της Αθήνας φώναξε μανιωδώς με στεντόρια φωνή και ακατάπαυστα «Πόλεμος! Πόλεμος! Δώστε μας όπλα! Δώστε μας όπλα!» Το Πανελλήνιο απάντησε στην κραυγή των Σιρήνων με ένα ομόψυχο παρόν.
Όταν χτύπησαν οι καμπάνες εκείνη την ημέρα και απάντησε ο λαός της γενέτειρας της Δημοκρατίας με τον ύμνο του Σολομού, δεν υπήρχαν ανάξιοι και άτιμοι Έλληνες και δεν υπήρχε κανένας εχθρός ανάμεσά τους. Η κήρυξη του πολέμου ήταν η είδηση που έτρεχε από στόμα σε στόμα. Περηφάνεια, Φιλότιμο και Λεβεντιά φούσκωναν τα στήθη. Κηρύχτηκε γενική επιστράτευση και μέσα σε παραλήρημα ενθουσιασμού οι Έλληνες σύσσωμοι έτρεχαν να καταταγούν στο στρατό και να φύγουν για το μέτωπο. Το κορόιδο Μουσολίνι ήταν η έκφραση της έμπρακτης απάντησης του Έλληνα στρατιώτη στην Ιταλική αλαζονία. Οι έφεδροι του 1940 πήγαιναν στο μέτωπο για να προσθέσουν στην ιστορία ένα ακόμη κεφάλαιο, αντάξιό της. Σε αυτούς έτυχε ο κλήρος της τραγικής, μα ταυτόχρονα υψηλής τιμής που την αποδέχτηκαν με ενθουσιασμό και λεβεντιά. Στα παιδιά που έφευγαν για το μέτωπο, η ευχή όλων ήταν στο καλό και με τη νίκη. Κανένας όμως δεν έδινε στη λέξη νίκη το φθηνό περιεχόμενο της παρηγοριάς, την ψευδαίσθηση. Νίκη εδώ σήμαινε αντίκρισμα του θανάτου λεβέντικο, χαιρετισμό στο χάρο από αυτούς που έχουν την καρδιά να τον αντικρίσουν κατάματα τραγουδώντας. Νίκη το 1940 σήμαινε νίκη κατά του θανάτου. Η γενιά του 40 με πίστη στο Θεό και το δίκαιο του αγώνα προχωρούσε. Έπρεπε να διώξει τον εχθρό από το εθνικό έδαφος και να τον κυνηγήσει όσο πιο μακριά γινόταν. Στο μέτωπο, σε όλη τη γραμμή, από τη γαλανή θάλασσα του Ιωνίου ίσα με ψηλά τις παγωμένες πρέσπες, ο ελληνικός στρατός άρχισε να έχει παντού το ίδιο όραμα. Το όραμα της νίκης. Στις 9:30 το πρωί πραγματοποιούνται και οι πρώτοι αεροπορικοί βομβαρδισμοί στον Πειραιά και το Τατόι. Το απόγευμα της 28ης Οκτωβρίου, ο Μουσολίνι, γεμάτος σκαμάρι, ανακοίνωνε στο Χίτλερ, με τον οποίον συναντήθηκε στη Φλωρεντία, την επίθεση κατά της Ελλάδας. Η Βρετανία, η οποία πρώτης Ιταλικής επίθεσης στην Ελλάδα είχε μείνει μόνη κατά των δυνάμεων της βίας, έσπευσε να προσφέρει όση βοήθεια μπορούσε. Από τις πρώτες μέρες του πολέμου προσγειώνονται στα ελληνικά αεροδρόμια βρετανικά αεροσκάφη, λίγα βέβαια τον αριθμό, που θα αναλάμβαναν όμως αμέσως δράση, κυρίως κατά στρατηγικών στόχων στις ακτές της Αδριατικής και στο εσωτερικό της Αλβανίας. Στις επιχειρήσεις αυτές οι Βρετανοί είχαν, όπως θα ήταν φυσικό, και απώλειες. Γι' αυτό και η κηδεία στην Αθήνα του πρώτου Βρετανού αεροπόρου που έπεσε στο μέτωπο έδωσε την ευκαιρία στην ελληνική κυβέρνηση να αποτίσει τον απαιτούμενο φόρο τιμής. Οι Αθηναίοι, δονούμενοι από ενθουσιασμό για τις νίκες των ελληνικών νιάτων στο μέτωπο, συσπυρώνονται και δημιουργούν μια τεράστια στρατιά, η οποία αγωνίζεται και πάσχει για να βοηθήσει τους άντρες που πολεμούσαν. Ρούχα, μάλινα και κάλτσες για την αντιμετώπιση της βαρυχημονιάς που παρουσιαζόταν πιο απειλητική για τις εχθρικές σφαίρες. Δέματα με είδη που θα έκαναν πιο άνετη τη δύσκολη ζωή του στρατιώτη και γράμματα για να τους κρατούν συντροφιά και να τους μεταφέρουν τα νέα της οικογένειας και των φίλων. Γράμματα που θα τους επενθυμίζουν τον ανώτερο, το μεγάλο σκοπό για τον οποίο μάχονταν. Έτσι, οι Αθηναίοι είχαν γίνει ένα με την πρώτη γραμμή, με το μέτωπο. Με την έναρξη του Ελληνοϊταλικού πολέμου, όλα τα μουσικά θέατρα της Αθήνας και αργότερα πολλά από τα θέατρα της πρόζας ανεβάζουν πολεμικές επιθεωρήσεις. Το ελληνικό θέατρο επιστρατεύτηκε στην υπηρεσία της μαχόμενης πατρίδας. Στο θέατρο Μοντιάλ, που παίζει την πολεμική επιθεώρηση, η Σοφία Βέμπο τραγουδά τις πολεμικές παροδίες «Στον πόλεμο βγαίνει ο Ιταλός» και βάζει ο Ντούτσε τη στολή του. Η φωνή της, γεμάτη παλμό και ειρωνία, συγκλονίζει το Πανελλήνιο και εξευτυλίζει το φοβερό Μουσολίνι, ο τρανός Ντούτσε της φασιστικής Ιταλίας. Με τα 8 εκατομμύρια λόγχες γίνεται με το τραγούδι της Βέμπο ένα γελίο ανδρίκελο στα μάτια των Ελλήνων. Σαπάν στην Γόριτσα, λένε τα παιδιά μας σούλα. Έτσι πολεμήσαμε το 40, κάνοντας τον Τσόρτσιλ να πει το περίφημο «Δεν θα λέμε πως οι Έλληνες πολεμούν σαν ήρωες, αλλά ότι οι ήρωες πολεμούν σαν Έλληνες». Οι Ιταλοί το διαπίστωσαν με τρόπο τραγικό για τους ίδιους. Υποχωρώντας την αλβανική ενδοχώρα, έτσι κατελήφθη η Κοριτσά,
η Μοσχόπολη, το Πόγραδατς, η Πρεμετή, η Άγιοι Σαράντα και το Αργυρόκαστρο. Και αυτοί μιλάνε για χιόνια, λάσπες και βροχές, λάσπες και βροχές. Η Αθήνα φλέγεται και δονείται από ενθουσιασμό καθώς ανακοινώνεται η μεγάλη είδηση. Ο λαός ξεχύνεται στους δρόμους και δημιουργεί την πιο μεγάλη διαδήλωση που είδε ποτέ. Και στη Ρώμη κραυγάζουν μέσα στον ενθουσιασμό τους οι πανηγυρίζοντες. Και βέβαια το ελληνικό τσαρούχι γίνεται ακόμη μια φορά το σήμα κατά τεθέν ενός νέου ελληνικού θριάμβου. Η συνέχεια όμως ήταν διαφορετική από αυτήν που περίμενε το ελληνικό έθνος. Ο Χίτλερ είχε αποφασίσει την παρέμβασή του. Στις 6 Απριλίου του 1941, ο Γερμανός πρεσβευτής Σέρμπαχ επέδωσε στην ελληνική κυβέρνηση την άνανδρη διακοίνωση και δήλωσε ότι ο γερμανικός στρατός θα εισβάλει στην Ελλάδα για να εκδιώξει τις βρετανικές δυνάμεις από το έδαφος της. Το πρωί της 6ης Απριλίου, η μικρή Ελλάδα βρέθηκε να πολεμάει με δύο από τις μεγαλύτερες κατά ξηρά δυνάμεις του κόσμου. Με τα πενιχρά μέσα, αλλά με υψηλό ηθικό και αποφασισμένες να υπερασπίσουν την πατρίδα, οι δυνάμεις μας επιδόθηκαν στον αγώνα, αψηφώντας την υπεροχή σε αριθμό και μέσα του σιδηρόφρακτου εχθρού. Οι Γερμανοί βρέθηκαν προεκπλήξεως όταν προσέκρουσαν στη στεναρή αντίσταση των Ελλήνων μαχητών. Η μάχη των οχυρών υπήρξε μια πραγματική εποπία. Οι Γερμανοί τσακίζουν μέσα σε 6 μόνο ημέρες την αντίσταση των Ιουγκοσλάβων και οι γερμανικές μηχανοκίνητες μεραρχίες εισβάλλουν στο έδαφος της Ελλάδας ταυτόχρονα από τη Ιουγκοσλαβία και τη Βουλγαρία. Το μεγαλύτερο μέρος του ελληνικού στρατού βρίσκεται βαθιά μέσα στην Αλβανία και δεν μπορεί να βοηθήσει στην αντιμετώπιση του νέου εισβολέα. Οι λίγες ελληνικές μονάδες που βρίσκονταν στη Μακεδονία μαζί με τις βρετανικές δυνάμεις δεν μπορούν να ανακόψουν την προέλαση των χιτλερικών στρατευμάτων. Η κυβέρνηση και ο βασιλιάς εγκαταλείπουν τη χώρα, ενώ η στρατιωτική ηγεσία συνθηκολογεί στις 24 Απριλίου. Το πρωί της Κυριακής του Θωμά, 27 Απριλίου 1941, η Αθήνα ξυπνούσε τρομαγμένη. Όλη τη νύχτα την ανατάραζαν υπόκοφοι κρότοι από εκρήξεις αποθηκών πυρομαχικών, που για να μην πέσουν στα χέρια των Γερμανών καίγονταν στα προάστια της Αθήνας και του Πειραιά. Από νωρίς το πρωί, γερμανικά αεροπορικά σμήνη πετούσαν επιδεικτικά σε χαμηλό ύψος πάνω από την ελληνική πρωτεύουσα και τις γειτονικές περιοχές. Κλεισμένοι στα σπίτια τους οι Αθηναίοι, περίμεναν με αγωνία και ανησυχία την είσοδο των κατακτητών. Άσχημα συναισθήματα τους έπνιγαν και τους γέμιζαν συγκίνηση. Μέσα από τα σπίτια τους, με κλειστά τα παράθυρα, παρακολουθούσαν τις εξελίξεις που μετέδιδε το ελεύθερο ακόμη ραδιόφωνο. Στις 8 το πρωί, τα πρώτα γερμανικά μηχανοκίνητα τμήματα εισέρχονται στην πρωτεύουσα. Φάλαγγες μοτοσυκλετιστών, από τις οποίες προηγούν το ελαφρά θωρακισμένα οχήματα, προχωρούσαν προς το κέντρο της πόλης από 3 κατευθύνσεις: Τέρμα Πατησίων, Ιερά Οδός από την Ελευσίνα και Κηφισιά. Οι πρώτοι Γερμανοί στρατιώτες ήταν ένα τάγμα μοτοσυκλετιστών της δεύτερης τεθωρακισμένης μεραρχίας, οι οποίοι ακολουθούσαν προσεκτικά την πορεία 2 τεθωρακισμένων αυτοκινήτων. Οι μοτοσυκλετιστές διέσχισαν βιαστικά τη λεωφόρο Κηφισίας, συνέχισαν τη Βασιλίσσης Σοφίας και περνώντας από το μνημείο του άγνωστου στρατιώτου, ακολούθησαν τη λεωφόρο Αμαλίας και τη Διονυσίου Αεροπαγίτου για να φτάσουν στην Ακρόπολη. Ένα απόσπασμα, με επικεφαλής κάποιον ήλαρχο Γιακόμπη, ανέβηκε στον Ιερό Βράχο, όπου, αφού υπέστειλε την ελληνική σημαία, ύψωσε τη γερμανική με τον αγγελωτό σταυρό. Στο διάστημα αυτό, ο ελεύθερος αθηναϊκός ραδιοσταθμός, με τη φωνή του περίφημου εκφωνητή Κώστα Σταυρόπουλου, συνέχιζε τη μετάδοση των τελευταίων μηνυμάτων του που σκόρπιζαν συγκίνηση και δάκρυα στους Αθηναίους. Εδώ ελεύθερε ακόμα Αθήνε. Έλληνες, οι Γερμανοί εισβολείς ευρίσκονται εις τα πρόθυρα των Αθηνών. Αδέλφια,
κρατήστε καλά μέσα στην ψυχή σας το πνεύμα του μετώπου. Ο εισβολεύς εισέρχεται με όλας τας προφυλάξεις εις την έρημον πόλην με τα κατάκλειστα σπίτια. Έλληνες, ψηλά τις καρδιές. Προσοχή! Ο ραδιοφωνικός σταθμός Αθηνών ύστερα από λίγο δεν θα είναι ελληνικός. Θα είναι γερμανικός και θα μεταδίδει ψέματα. Έλληνες, μην τον ακούτε. Ο πόλεμος μας συνεχίζεται και θα συνεχιστεί μέχρι της τελικής νίκης. 10 λεπτά πριν από την είσοδο των Γερμανών στο κέντρο της Αθήνας, στις 8 ακριβώς το πρωί, 2 ελληνικά κρατικά αυτοκίνητα έφτασαν στους αμπελοκήπους, στη βόρεια είσοδο της Αθήνας. Μετέφεραν την επιτροπή για την παράδοση της πόλης, που την αποτελούσαν ο φρούραρχος Αθηνών υποστράτηγος Χρήστος Καβράκος, ο νομάρχης Αττικοβιωτίας Κωνσταντίνος Πεζόπουλος και οι δήμαρχοι Αθηναίων Αμβρόσιος Πλητάς και Πειραιώς Μιχάλης Μανούσκος, καθώς και ο γερμανομαθής συνταγματάρχης Κωνσταντίνος Κανελόπουλος. Αρχικά, στη σύνθεση της επιτροπής, περιλαμβανόταν ως πρόεδρος και ο αρχιεπίσκοπος Χρύσανθος, ο οποίος όμως αρνήθηκε να παραστεί στην παράδοση της Αθήνας. Στις 10:45 το πρωί έφτασε από τον Μπογιάτη μια μηχανοκίνητη φάλαγγα, από την οποία προπορευόταν ένα τεθωρακισμένο αυτοκίνητο. Σταμάτησε σε διασταύρωση και από το αυτοκίνητο κατέβηκε ένας ψηλός αξιωματικός, ο αναμενόμενος Γερμανός αντισυνταγματάρχης. Κατευθύνθηκε στους σκυθροπούς Έλληνες της Επιτροπής, τους χαιρέτησε στρατιωτικά και συστήθηκε με ευγένεια. Οι Έλληνες και ο Γερμανός αντισυνταγματάρχης εισήλθαν σε ένα καφενείο απέναντι ακριβώς από την έπαυλη Ηθών. Και ο Κώστας Κανελόπουλος διάβασε στα γερμανικά μια δήλωση της Επιτροπής, σύμφωνα με την οποία η πόλη των Αθηνών και του Πειραιώς και ανοχήρωτη είναι και οδη μίαν αντίσταση προτίθενται να αντιτάξουν στην κατοχήν. Ελήφθησαν ήδη όλα τα ενδεικνυόμενα μέτρα προς διασφάλιση της τάξεως εκ μέρους μας μέχρι της εισόδου των Γερμανών. Ήδη η Ελλάδα έχει περάσει σε μια άλλη κρίσιμο περίοδο της ιστορίας της, στην κατοχή, στα μεσάνυχτα της θλίψης και της έξαρσης, από όπου θα βγει εξουθενωμένη, παραζαρισμένη και το χειρότερο, διχασμένη. Ο ίδιος ο Χίτλερ το Μάιο του 1941, ενώπιον του γερμανικού Reichstag, ομολόγησε «Η ιστορική δικαιοσύνη με υποχρέωσε να διατυπώσω ότι από όλους τους αντιπάλους τους οποίους αντιμετωπίσαμε, ο Έλλην στρατιώτης επολέμησε